Πάμε τώρα να δούμε στους δέκτες μας στην Μάριαν. Η ανακύκλωση είναι μια απαραίτητη συνήθεια πλέον και προκειμένου να σώσουμε το περιβάλλον και να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής, οφείλουμε να την εντάξουμε στην καθημερινότητά μας. Για άλλους ανθρώπους όμως, Μάριαν, πρέπει να έχει γίνει τρόπος ζωής, είναι έτσι? Έτσι ακριβώς, και για κάποιους άλλους ανθρώπους γίνεται και τέχνη για να δημιουργούν έργα τέχνης από ανακυκλώσιμα και μόνο υλικά. Γι' αυτό και δίπλα μου έχω την κυρία Χριστίνα Καραδίμου, που είναι συνταξιούχος κοινωνική λειτουργός, που έχει μέσα στο σπίτι της που βρισκόμαστε πάνω από 200 έργα τέχνης από ανακυκλώσιμα υλικά. Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, ευχαριστώ εγώ. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, κυρία Καραδίμου? Ξεκίνησε συστηματικά. Ξεκίνησα από τότε που βγήκα στη σύνταξη. Βέβαια πάντα με ενδιέφερε η τέχνη σε διάφορους τομείς. Την παρακολουθούσα από μακριά περισσότερο όμως, γιατί ήμουν φορτωμένη με πάρα πολλές υποχρεώσεις. Μεγάλωσα μόνη μου 2 παιδιά. Είχα τη δουλειά η οποία ήταν πολύ απαιτητική, αν ήθελα να είμαι και χρήσιμη όπως θα ήθελα. Είχα γονείς που έπρεπε να τους φροντίσω, που δεν ζουν δυστυχώς πια, και από τη στιγμή που βγήκα στη σύνταξη, μεγαλώσαν τα παιδιά μου, επιτέλους μπορούσα να κάνω αυτό που πάντα ήθελα. Δηλαδή να εκφραστώ με έναν τρόπο που δεν θα ήταν μακριά από τη δουλειά μου. Πώς το εννοείτε αυτό? Πώς το εννοώ? Στη δουλειά μου, σαν κοινωνική λειτουργός, ερχόμουν σε επαφή με ανθρώπους οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους βρισκόντουσαν στο περιθώριο, να πω. Ήταν άνθρωποι σαν 1000 εισαγωγικά σκουπίδια ή άχρηστα υπάρξεις όπως τους θεωρούσε η κοινωνία. Αυτό ακριβώς κάνω τώρα και με τη τέχνη μου. Δηλαδή τα άχρηστα σε εισαγωγικά υλικά, τα μη χρηστικά, τα υλικά που είναι προορισμένα για έναν πολύ ευτελή σκοπό, μπορούν κάτω από ειδικές συνθήκες, με φως, με χρώμα, με ζεστά υλικά, με ψυχρά υλικά, για να δημιουργείται η αντίθεση, να αναδειχθούν σε έργα τέχνης. Και αυτό το ακριβώς που συμβαίνει και με τους ανθρώπους. Κάτω από ειδικές συνθήκες να ανθίσουν, να λουλουδήσουν και να γίνουν κάτι διαφορετικό και κάτι λαμπερό. Εδώ βλέπουμε και κάποια έργα τέχνης, λίγα από όλα αυτά που έχετε μέσα στο σπίτι σας. Να μας πείτε τι έχετε χρησιμοποιήσει. Το μάτι μου πάει τώρα σε αυτό το δίσκο, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Είναι ένας δίσκος που τον βρήκα πεταμένο στην Εγνατία, έξω από τα έργα του Μετρό Θεσσαλονίκης. Και βέβαια τον μάζεψα και τον φώτισα και τον είδα εγώ με έναν διαφορετικό τρόπο, σαν να είναι στο κέντρο ενός κήπου, σαν λουλούδι. Τι να σας δείξω άλλο? Έχω μια παλιά λαμαρίνα από ζώνες και ντίζες πεταμένες, μια ψύκτρα υπολογιστή, πριόνια, μεντεσέδες, αλουμινόχαρτα, χερούλια. Αυτό είναι από λάμπα, από μπρίζα. Τι να πρωτοδείξω? Από ζώνες, η βάση από τα κλιματιστικά. Καλά, αυτά είναι πέτρες, από υπολογιστές. Αν θα δείτε το κάθε πράγμα, βίδες, από ραπτομηχανές, εκεί που μπαίνουν οι κλωστές, δεν ξέρω αν έχουν ονομασία. Ή εδώ, αν θα δείτε αυτές όλες οι πολυκατοικίες, είναι δεν ξέρω την ειδική ονομασία του κάθε ενός, αλλά είναι από χερούλια, από μεντεσέδες, τέτοια πράγματα. Και κυρίως και κυκλώματα από υπολογιστές χρησιμοποιώ. Ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς που είναι πεταμένο, περιθωριοποιημένο, πάρα πολύ συχνά μαζεύω από τα σκουπίδια πράγματα. Και τα κάνετε έργα τέχνης? Έργα τέχνης. Εμένα μου δίνουν χαρά. Μου δίνει χαρά η αποδόμηση και η επαναδημιουργία. Αυτό μου δίνει χαρά και με τους, όπως μου δίνει με τους ανθρώπους, και με τα πράγματα, με τα αντικείμενα αυτά.
Έχετε κάνει ήδη μια έκθεση και θα κάνετε ακόμα μία στις 3 Απριλίου. 3 Απριλίου. Είχα κάνει και πέρσι, αλλά και φέτος στο Οικόπολης. Το Οικόπολης είναι ένας χώρος, που το Λεμαίον είναι, 29α, όπου είναι ένας κοινωνικός χώρος που αναδεικνύει με δραστηριότητες αλληλεγγύης αφενός, αναδεικνύει θέματα οικολογίας, περιβάλλοντος, και αυτά έχουν πολύ τα έργα μου να κάνουν με το περιβάλλον, και πολιτισμού. Κάνει κάποιες εκθέσεις, επιλεκτικά κάποιες προβολές, ντοκιμαντέρ που να έχουν σχέση με όλα αυτά, και εκεί θεωρώ ότι είναι ο καταλληλότερος χώρος και όχι μια γκαλερί για να κάνω έτσι με καθαρά εμπορευματοποιημένο σκοπό να κάνω τις εκθέσεις μου. Παρόλο που, εντάξει, τα έργα πουλούνται, αλλά εννοείται σε προσιτές τιμές, προκειμένου ο καθένας να μπορεί να το βάλει στο σπίτι του και να το απολαμβάνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ εγώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Είδαμε στους δέκτες μας. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Έτσι, φίλες και φίλοι, κλείνουμε την εκπομπή μας σήμερα.